για την αγώνα Φθήνιος, αγώνα σωτηρίας, αγώνα στον αγώνα πίσω. Τώρα διέρχεται από το χώρο της παρέλασης η πολεμική σημαία της σχολής εφέδρων αξιωματικών πεζικού. Ρίγει συγκίνησης και ενθουσιασμούς κορμά στο πέρασμά της. Είναι η σημαία που κάτω από αυτήν έγισαν το αίμα τους οι υπερασπιστές των ιδανικών της πατρίδας μας. Είναι η σημαία που κρατούσαν στα χέρια τους οι ήρωες του 21 όταν αποτείναξαν τον ζυγό που για 400 χρόνια κρατούσε σκλαβωμένο τον τόπο μας και δημιούργησαν τη Νέα Ελλάδα. Νικούνται οι παλιότεροι, καμαρώνουν και διδάσκονται οι νεότεροι. Τώρα το ηρωικό πεζικό προηγείται ο διοικητής του πράγματος υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών πεζικού ταγματάρχης Θεόφιλος Μερίγος με το επιτελείο του. Ακολουθεί δύο λόγοι υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών των 2 δημιουργιών ο καθένας. Είναι η αυριανή δόκιμη έφεδρη αξιωματική του πεζικού. Πεζικό, το όπλο της δόξας και της θυσίας. Οι οποιοδήποτε εξελίξεις δεν μείωσαν και ούτε θα μειώσουν τον πρωταρχικό του ρόλο του πεζού στρατιώτη στη μάχη. Το αποτέλεσμα της οποίας εξακολουθεί να μας